Καλημέρα, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του καναλιού Το Κυνήγι των Γνώσεων και το πρώτο στην κατηγορία των ανθρώπων. Ξεκινάμε δυναμικά με έναν άνθρωπο που έχει γράψει ιστορία στον κλάδο του. Έναν άνθρωπο που ακόμα και να μην έχεις καμία σχέση με τον κλάδο αυτό, σίγουρα το γνωρίζεις. Για χάριν ευκολίας θα τον ονομάσουμε Χ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τα βασικά. Ο Χ γεννήθηκε το 1879 στο Ουλμ, μια πόλη της Νότιας Γερμανίας που βρίσκεται στο κρατήδιο της Βάδες-Βιρτεμβέργης, σε μια οικογένεια Εβραίων και είχε μια αδερφή κατά 2 χρόνια μικρότερη. Για όσους ασχολούνται με το σπορ, ήταν ψαράκι. Ένα χρόνο μετά τη γέννησή του, η οικογένεια του Χ μετακόμισε στο Μόναχο. Μέχρι τα 9 του χρόνια αντιμετώπιζε κάποια προβλήματα στην ομιλία, κατάφερε όμως να τα ξεπεράσει. Μάλιστα, υπάρχει μια λανθασμένη αντίληψη ότι οι καθηγητές του Χ στο γυμνάσιο είχαν πει ότι δεν θα καταφέρει κάτι το ιδιαίτερο στη ζωή του. Δεν αποδεικνύεται όμως με κάποιον τρόπο η αντίληψη αυτή. Το πιο πιθανό είναι ότι λόγω της ηλικίας του και της επαναστατικής και ανεξάρτητης φύσης του να ήρθε σε ρήξη με κάποιους καθηγητές του, αλλά μέχρι εκεί. Έως τα 12 του ήταν πολύ θρήσκος και μάλιστα είχε συνθέσει κάποια θρησκευτικά κομμάτια. Όλα αυτά όμως άλλαξαν όταν ξεκίνησε να διαβάζει κάποια βιβλία του κλάδου του, τα οποία έρχονταν σε αντίθεση με τις θρησκευτικές του πεποιθήσεις. Από την ηλικία εκείνη και μετά δεν δήλωνε ούτε άθεος, αλλά ούτε κάποια άλλη θρησκεία. Πίστευε όμως ότι υπάρχει κάτι ανώτερο, απλά οι υπάρχουσες θρησκείες δεν τον κάλυπταν ως προς αυτό. Πίσω στο Μόναχο λοιπόν, στο οποίο έμεινε ο Χ μέχρι τα 15 του. Τη χρονιά εκείνη η οικογένειά του αντιμετώπιζε κάποια οικονομικά προβλήματα και μετακόμισε στο Μιλάνο της Ιταλίας χωρίς τον Χ, που έμεινε σε οικοτροφείο στο Μόναχο για να συνεχίσει τις σπουδές του. Στα 16 του έκανε αίτηση για να μπει στο Ομοσπονδιακό Ινστιτούτο Τεχνολογίας της Ζηρίχης, όμως απέτυχε να περάσει τις εισαγωγικές εξετάσεις. Μετακόμισε στο Άρau της Ελβετίας την ίδια χρονιά, συνεχίζοντας εκεί τις σπουδές του στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Τελικά αποφάσισε να κάνει μια δεύτερη αίτηση για να μπει στο Ομοσπονδιακό Ινστιτούτο, ήταν επίμονος ο Χ δηλαδή, και όσο περίμενε τα αποτελέσματα, λόγω οικονομικών προβλημάτων πήγε να μείνει στο Μιλάνο με τους γονείς του. Κατάφερε και μπήκε τελικά στο Ομοσπονδιακό Ινστιτούτο, αποδεικνύοντας ότι ο επιμένων νικά, και έτσι στα 17 του πήγε πίσω στην Ελβετία και συγκεκριμένα στη Ζηρίχη για να σπουδάσει. Κανονικά δεν θα έπρεπε να γίνει αποδεκτός, καθώς οι εισαγωγικές εξετάσεις αποτελούνταν από μαθήματα που ανήκαν αλλά και δεν ανήκαν στον κλάδο του. Ο λόγος όμως που ενώ απέτυχε παταγωδώς στα μαθήματα εκτός του κλάδου του, τον αποδέχτηκαν, ήταν το γεγονός ότι στα μαθήματα του κλάδου του διέπρεψε. Υπήρχε όμως ένας όρος να ολοκληρώσει τη δευτεροβάθμια εκπαίδευσή του. Την ίδια χρονιά γνώρισε την πρώτη του γυναίκα που ήταν και συμφοιτήτριά του. Να τονιστεί εδώ ότι ήταν η μοναδική γυναίκα στο τμήμα τους. Αφού ολοκλήρωσε τις σπουδές του στο Ομοσπονδιακό Ινστιτούτο στην ηλικία των 21, προχώρησε σε διδακτορικές σπουδές στο Πανεπιστήμιο της Ζηρίχης. Γιατί από ό,τι φαίνεται, τότε για να κάνει κάποιος διδακτορικό δεν χρειαζόταν αναγκαστικά μεταπτυχιακό. Ένα χρόνο αργότερα και χωρίς να έχει παντρευτεί την καλή του, απέκτησε μια κόρη, της οποίας η μοίρα είναι άγνωστη. Τώρα πέθανε από οστρακιά, την έδωσαν για υιοθεσία, δεν θα μάθουμε ποτέ. Εκείνη την εποχή απέκτησε και την ελβετική ηθαγένεια. Στα 23 του εγκαταστάθηκε στη Βέρνη, όπου δούλεψε ως μέλος επιτροπής σε γραφείο ευρεσιτεχνιών για 7 χρόνια. Στα 24 του τελικά παντρεύτηκε την εκλεκτή της καρδιάς του, η οποία σημειωτέων ήταν 4 χρόνια μεγαλύτερη του, αφού έδωσε την ευχή του ο πατέρας του λίγο πριν πεθάνει, διότι ούτε εκείνος αλλά ούτε και η γυναίκα του ενέκρινε τη σχέση του γιού τους με την κοπέλα αυτή, λόγω της σέρβικης καταγωγής της. Κακιά πεθερά η μαμά του Χ δηλαδή. Στα 25 του απέκτησε τον πρώτο του γιο και στα 26 του πήρε το διδακτορικό του από το Πανεπιστήμιο της Ζηρίχης. Την ίδια χρονιά δημοσίευσε ένα άρθρο, λόγω του οποίου πήρε και το μοναδικό Νόμπελ στη ζωή του, αλλά περισσότερα γι' αυτό μετά. Το πιο φλέγον ζήτημα εδώ είναι το γεγονός ότι είναι συζητήσιμο το κατά πόσο αυτά που αναφέρονταν στο άρθρο ήταν αποκλειστικά δικές του ιδέες ή είχε επηρεαστεί και από τη γυναίκα του, η οποία, ας μην ξεχνάμε, ήταν και αυτή στον κλάδο του.
Ο λόγος αυτής της αμφισβήτησης είναι το γεγονός ότι υπάρχουν αναφορές που και υποστηρίζουν αλλά και απορρίπτουν την εμπλοκή της γυναίκας του. Μετά από αυτή την πιθανή θεωρία συνωμοσίας, προχωράω με το πώς συνέχισε να κυλάει η ζωή του Χ. Στα 30 του τον πήραν σε μια ακαδημαϊκή θέση στο Πανεπιστήμιο της Ζυρίχης, στην οποία έμεινε για 2 χρόνια. Στο ενδιάμεσο, στα 31 του για την ακρίβεια, απέκτησε και έναν δεύτερο γιο. Στα 32 του πήγε σε ένα γερμανικό πανεπιστήμιο στην Πράγα να διδάξει για 1 χρόνο και μετά γύρισε στη Ζυρίχη στα 33 του για μια ακαδημαϊκή θέση στο Ομοσπονδιακό Ινστιτούτο Τεχνολογίας της Ζυρίχης. Την ίδια χρονιά αποφάσισαν με τη γυναίκα του να μείνουν σε διάσταση μία μέρα μετά την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Τυχαίο? Δεν ξέρω. Υπάρχουν κάποιες αναφορές ότι η απιστία του Χ ήταν ο λόγος, αλλά αυτές μάλλον ήταν οι κακές οι γλώσσες. Μετά την απόφαση να μείνουν σε διάσταση με τη γυναίκα του, ξεκίνησε να βγαίνει με την ξαδέρφη του. Ναι, καλά το ακούσατε, την ξαδέρφη του. Συγκεκριμένα ήταν πρώτη του ξαδέρφη από τη μεριά της μαμάς του και δεύτερη από του μπαμπά του. Ειλικρινά, αν κάποιος κατάλαβε πώς λειτουργήσε όλο αυτό το γενεαλογικό δέντρο, παρακαλώ να μου εξηγήσει στα σχόλια, γιατί εγώ προσπάθησα και κάηκα. Συνεχίζω λοιπόν εγώ. Στα 35 του πήγε να ζήσει στο Βερολίνο, όπου ήταν καθηγητής σε μια ακαδημία και σε ένα πανεπιστήμιο. Στα 40 του πλέον βγήκε το τελικό διαζύγιό του με την πρώτη του γυναίκα, αφήνοντας την πόρτα ανοιχτή για ενδεχόμενο δεύτερο γάμο. Και φυσικά ο Χ παντρεύτηκε. Τόση ώρα μιλάω για πρώτη γυναίκα, λογικό και επόμενο να υπάρχει τουλάχιστον δεύτερη. Και αυτή η δεύτερη δεν ήταν άλλη παρά η ξαδέρφη του, με την οποία έμεινε μαζί μέχρι το θάνατό της. Στα 42 του, και όσο τα 2 πιτσουνάκια ήταν σε ταξίδι στην Ιαπωνία, πήγε τηλεγράφημα στο σπίτι του στο Βερολίνο που ανέφερε ότι κέρδισε το Νόμπελ. Εκείνο το Νόμπελ που λέγαμε πριν, το θυμάστε? Αυτό είναι. Στα 50 του πήρε ένα εξοχικό στο Κάπουτ στο Βραντεμβούργο της Γερμανίας και στα 51 του ο μικρότερος γιος του, στην ηλικία των 20 ετών, είχε μια ψυχολογική κατάρρευση και διαγνώστηκε με σχιζοφρένεια. Έτσι πέρασε τα υπόλοιπα χρόνια του στην ψυχιατρική κλινική του Πανεπιστημίου της Ζυρίχης. Για την παραμονή του εκεί, η πρώτη γυναίκα του Χ αναγκάστηκε να πουλήσει τα 2/3 των σπιτιών που είχε αγοράσει με τα λεφτά από το Νόμπελ. Γιατί τα πήρε τα λεφτά αυτά, θα μου πείτε? Τα λεφτά αυτά ήταν στη συμφωνία του διαζυγίου τους ως μέσο οικονομικής βοήθειας. Είχε πει δηλαδή ο Χ ότι αν κέρδιζε το Νόμπελ θα έδινε τα λεφτά στην πρώτη του γυναίκα. Δεν ξέρω για εσάς, εμένα η θεωρία που ανέφερα πιο πριν για την ανάμειξη της γυναίκας του στο άρθρο μου φαίνεται λιγότερο θεωρία. Μήπως τελικά ήταν αλήθεια και με αυτόν τον τρόπο ο Χ θα ένιωθε καλύτερα που δεν έδωσε τα εύσημα στην πρώτη του γυναίκα στο άρθρο? Δεν ξέρω, μπορεί. Αν θέλετε και σας ενδιαφέρει το ζήτημα παραπάνω, έχω κάποιους συνδέσμους στην περιγραφή που είναι οι πηγές από τις οποίες άντλησα τις πληροφορίες μου. Εντάξει, μέχρι την αποκάλυψη είναι κρυφές, αλλά μετά θα μπορέσετε να τις χρησιμοποιήσετε. Πίσω στις πληροφορίες για τον Χ, γιατί ξεφύγαμε. Το 1933, όταν ο Χ ήταν 54, λόγω της ανόδου του Χίτλερ και όλων των συμβάντων γενικά που ξεκίνησαν να εκτελήσονται στη Γερμανία αλλά και όλο τον κόσμο, ο Χ, που υπενθυμίζω ήταν εβραϊκής καταγωγής, αποφάσισε να εγκαταλείψει τη Γερμανία. Αυτή την απόφαση την ενίσχυσε και ένας νόμος στο Ναζί που οδήγησε στην απομάκρυνσή του από την ακαδημαϊκή του θέση, με αποτέλεσμα ο Χ να απαρνηθεί τη γερμανική του υπηκότητα. Να πω εδώ πως βιβλία που είχε γράψει κάηκαν από τους Ναζί ως μέσο προπαγάνδας. Έτσι εκείνη τη χρονιά κατέφυγε στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου τον περίμενε μια ακαδημαϊκή θέση στο Ινστιτούτο Ανωτέρων Σπουδών στο Πρίνστον. 2 χρόνια αργότερα, στα 56 του δόθηκε άδεια παραμονή στη χώρα και στα 61 του έγινε Αμερικανός πολίτης, διατηρώντας όμως την ελβετική του ηθαγένεια. Όταν εκείνος ήταν 57, η δεύτερη γυναίκα του πέθανε στην ηλικία των 60 ετών. Ο ίδιος άφησε την τελευταία του πνοή το 1955 στην κομμόπολη Πρίνστον της πολιτείας του Νιου Τζέρσι, 1 μήνα περίπου πριν γίνει 77 ετών, λόγω ρήξης ανευρίσματος κοιλιακής αορτής.
Όμως δεν τελειώσαμε εδώ, διότι μετά το θάνατό του, ένας παθολόγος, χωρίς την άδεια της οικογένειάς του, αφαίρεσε τον εγκέφαλό του με την προοπτική να μελετηθεί μελλοντικά για να βρεθεί ο λόγος για τον οποίο ήταν τόσο ευφυής. Τρέχα γύρευε δηλαδή. Και γι' αυτό υπάρχει σύνδεσμος στην περιγραφή για όσους θέλουν να το μελετήσουν περισσότερο, που θα γίνει σωστά δημόσια την επόμενη εβδομάδα. Στη διάρκεια της πολιτάρχης ζωής του, ο Χι ήταν ειρηνιστής, ενάντια στο ρατσισμό, θερμός υποστηρικτής του κινήματος για τα ατομικά δικαιώματα στην Αμερική και συμμετείχε σε καμπάνιες για τα δικαιώματα των Εβραίων και των μειονοτήτων. Του άρεσε η ιστιοπλοεία και να παίζει βιολί. Ήταν επίσης λάτρης της φιλοσοφίας, με τον αγαπημένο του φιλόσοφο να είναι ο Ολλανδός Σπινόζα, ο οποίος επηρέασε την άποψή του για το Θεό. Εικάζεται ότι τα τελευταία χρόνια της ζωής του έγινε vegetarian. Αυτό όμως δεν βασίζεται σε κάποια έγκυρη πηγή. Το μόνο που είναι πιθανό είναι να έτρωγε κυρίως χορτοφαγικά γεύματα, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι δεν έτρωγε έστω και πιο σπάνια κρέας. Εκτιμάται ότι στη ζωή του έγραψε πάνω από 300 άρθρα. Επιπλέον, είχε αρκετούς διάσημους φίλους, 2 εκ των οποίων θα αναφερθούν στη λύση που θα δημοσιευτεί την επόμενη εβδομάδα. Γενικά ο Χι στη ζωή του έκανε πολλά ταξίδια, είτε ως ομιλητής, είτε για ακαδημαϊκές θέσεις, είτε και για να συνδυάσει τη δουλειά με τις διακοπές. Συγκεκριμένα, ταξίδεψε σε αρκετές χώρες της Ευρώπης, χώρες της Ασίας και της Αμερικής. Εν τω μεταξύ, ακόμα και ο εγκέφαλός του ταξίδεψε σε διάφορα μέρη για να γίνει η μελέτη του. Παρένθεση αυτό. Τέλος, αρθριστικά υπάρχουν πάνω από 100 ταινίες και σειρές με το όνομά του στον τίτλο τους. Όλα αυτά που σας ανέφερα, όπως επίσης και περισσότερες λεπτομέρειες που αφορούν το έργο του, οι οποίες προφανώς και δεν αναφέρθηκαν για να μην προδώσουν κατευθείαν τη λύση, μπορούν να βρεθούν πιο αναλυτικά στους συνδέσμους που βρίσκονται στην περιγραφή, τα οποία όπως είπα και πριν, είναι με ερωτηματικά σε συγκεκριμένα σημεία για να μην προδώσουν τη λύση, αλλά θα διορθωθούν μετά την κοινοποίηση του επόμενου βίντεο. Με τις πληροφορίες που σας έδωσαν λοιπόν και πιθανώς το σχέδιο, μπορείτε να μαντέψετε την ταυτότητα του ανθρώπου που περιέγραψα. Αν ναι, γράψτε το στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, καλή συνέχεια και μη χανόμαστε!